Τα πιφτέκια μήπως τα πήρες από εκεί? Μπράβο. Θα φέρω το αμάξι να ρίξω για τα σκυλιά. Τι έγινε? Θα ρίξω για τα σκυλιά του εκεί. Γιατί το κάνανε από την πρίζα και χαλάσανε? Έτσι είναι. Τώρα φύγει σπίτι, τώρα. Τώρα το πάω στην αργία. Όλες τις βλακίες έτσι κάνει. Τρέχα τώρα, άντε. Добрый, друзья.